Ισχύουν, καλημέρα σε όλους, αν τελικά ισχύουν όλα αυτά τα λεγόμενα ότι βρέθηκε η αρχαιότερη ελληνική επιγραφή που αναφέρει το όνομα του Ιησού Χριστού και μάλιστα τον αναφέρει συγκεκριμένα ως Υιό του Θεού και Ιησού Χριστό, φυσικά όπως πάντοτε για τους χριστιανούς καθυστερημένα περίπου 200 χρόνια, γιατί μιλάμε για αρχαιολογικό έβριμα, 200 ολόκληρα χρόνια μετά από την υποτιθέμενη σταύρωση και την ακόμα πιο υποτιθέμενη Ανάσταση του Χριστούλη των χριστιανών. Φυσικά δεν πρόκειται να χαριστώ ούτε και σε αυτό το βίντεο σε κανέναν, όπως ακριβώς δεν χαρίστηκα και είμαι δίκαιος και με τον υποτιθέμενο χιτώνα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, τον οποίον κάποιοι καλοπροαίρετοι, κακοπροαίρετοι, τον διαφήμισαν ότι βρέθηκε στην Βεργίνα. Προσωπική μου άποψη και γνώμη φυσικά είναι ότι δεν βρέθηκε ο χιτώνας του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην Βεργίνα. Μακάρι να είχε βρεθεί, αλλά δυστυχώς άποψη μου και πάλι ότι θα πρέπει να ταυτιστούμε με την γνώμη της κυρίας Αγγελικής Κοταρίδου ότι δεν βρέθηκε. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε αυτό ακριβώς εδώ το έβριμα, το οποίο υποτίθεται βρέθηκε σε ένα δάπεδο φυλακής στο Ισραήλ και υποτίθεται πως φέρει την αρχαιότερη επιγραφή που γράφει «Η Θεοσεβής Ακέπτος προσέφερε την τράπεζα στον Θεό Ιησού Χριστό εις ανάμνησιν». Αν παρατηρήσετε καλά και αν φυσικά κάποιοι από εσάς ξέρετε ελληνικά και πόσο μάλλον την ελληνική γλώσσα, θα ξέρετε επίσης και από τα κομμάτια της αρχαιότερης αρχαιολογίας ότι πολλές φορές οι Έλληνες κόβανε διάφορες φράσεις, ειδικά όταν τις έγραφαν πάνω σε μάρμαρο, προκειμένου να κάνουν οικονομία στον χώρο. Σωστά μέχρι εδώ? Ωραία. Τα ξέρουμε όλα αυτά? Συνέβαινε, παιδιά. Υπήρχε η περίπτωση λοιπόν να τα κάνουν αυτά. Τώρα, αυτό εδώ που βλέπετε γράφει την τράπεζαν, την τράπεσαν, μάλιστα είναι σαν σίγμα, πολλές φορές το κάνουν αυτό οι Έλληνες. Θήτα ωμέγα ή το, ας πούμε Θεό, μπορεί να είναι και θο. Έτσι, το θο να σημαίνει Θεό. Απλά δεν έχουν βάλει το προφανώς. Εντάξει, θο ή χω και από κάτω την λέξη μνημόσυνον. Και αν παρατηρήσετε, όλος τυχαίως, για άλλη μια φορά πέφτω μέσα, βρέθηκε, λέει, πολύ κοντά σε ρωμαϊκό στρατόπεδο όπου στρατοπέδευαν οι αρχαίες ρωμαϊκές λεγεώνες. Και λέω, κοίτα να δεις, εντυπωσιακό. Για πότε μιλάμε τώρα? Το 230 μετά Χριστόν. Λέω, κοίτα να δεις που πέφτουμε μέσα τελικά στο κανάλι αυτό, ότι όντως τελικά ο χριστιανισμός ρίζωσε από τους Ρωμαίους εξ αρχής και φυσικά αν μιλάμε για το 200 με 230, περίοδο υποτιθέμενων διωγμών κατά των καημένων χριστιανών, εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι δεν συμβαίνει καθόλου κάτι τέτοιο. Λοιπόν, εντάξει, Θεό ή Ιχώ. Το βλέπετε που ουσιαστικά γράφει θο ή Ιχώ. Θο ή Ιχώ. Και με την πρώτη ματιά, με το που το διαβάζω, μου έρχεται κατευθείαν αναλαμπή και λέω δεν υπάρχει περίπτωση. Πρώτον, γιατί να μην το γράψουν ολόκληρο, ειδικά το όνομα του Θεού, έτσι. Θεό Ιησού Χριστό. Εντάξει, το γράφουν για λόγους οικονομίας. Έχουν γράψει λοιπόν το ακέπτους, έτσι, άκεπτος, από πάνω την φιλόθεος, την τράπεζαν. Δηλαδή όλες τις λέξεις τις έχουν γράψει ολόκληρες, αλλά όταν φτάνουν τελικά να πούν αυτό που θέλουν να πούν, για τον Ιησού Χριστό, ας πούμε, λένε θο ή ηχώ. Πού βρισκόμαστε? Στο Ισραήλ. Τα λέω καλά μέχρι εδώ? Κάντε like αν τα λέω καλά μέχρι εδώ. Θα τα πω ακόμα καλύτερα. Επαναλαμβάνω. Πού βρισκόμαστε? Στο Ισραήλ. Τι σημαίνει αυτό? Γιαχβισμός. Θο ή ηχώ. Όταν διαβάζω θο ή ηχώ, γιατί όλη η Ιουδαία εκείνη την περίοδο ήταν εξελληνισμένη και δεν χρειάστηκε και σήμερα καν να προετοιμαστώ για να κάνω αυτή την εκπομπή. Καν. Ούτε λεπτό. Θο ή ηχώ. Η ηχώ, η αχβέ. Η γιάχ. Γιάχ. Η ηχώ. Γιάχ. Γιατί υπάρχουν, λέει, τα μοτίβα με τα ψαράκια και δεν συμβολίζουν απολύτως τίποτα τα ψαράκια. Τουλάχιστον στα ψηφιδωτά, τα συγκεκριμένα.
Έτσι, αν τα προσέξει κάποιος και αν τα δείτε, δεν ξέρω φυσικά αν μπορώ τώρα, γιατί κάνουμε εκπομπή ζωντανά, αν θα μπορούσα ας πούμε να δείξω, να μεταφέρω μία εικόνα ακόμα. Ένα λεπτό δώστε μου, αν μπορέσω να την εντοπίσω. Αυτή την εικόνα με τα ψάρια που έχει βρεθεί. Ωραία, τέλεια. Ωραία, την βρήκα για αυτήν. Εντάξει, αυτά εδώ πέρα είναι. Ξέρουμε όλοι, ή τουλάχιστον αυτοί που βλέπουν αυτήν την εκπομπή, εντάξει, ξέρουμε όλοι ότι αυτό το σύμβολο, βασικά όχι τα ψαράκια ακριβώς, αλλά ένα άλλο παραπλήσιο με αυτό, με τα ψάρια πάλι από κάτω, το είχαν υιοθετήσει, μαντέψτε, πολύ ωραία, οι Φλάβοι. Και αυτό φυσικά είναι κάτι που θα το αποδείξω στο μέλλον, γιατί υπάρχουν αρχαιολογικές αποδείξεις και γι' αυτό. Και υπάρχουν αρχαιολογικές αποδείξεις που συνδέουν την λατρεία, την μυστική λατρεία των Φλάβιων με σύμβολα των Ελλήνων που υπάρχουν και στο νησί της Δήλου. Εντάξει. Οπότε το ότι βρέθηκαν διάφορα ψαράκια και γύρω γύρω διάφορες άλλες σβάστικες, εντάξει, εμένα προσωπικά δεν μου λέει κάτι. Λοιπόν, να ξαναμεταφερθούμε σε αυτήν εδώ την εικόνα όμως. Θο-η-χο. Εντάξει, υπάρχει ένα Ι, υπάρχει ένα Υ και ένα Χ και ένα Ω. Αυτό είναι μέχρι στιγμής το έβριμα. Τώρα θα μου πείτε, καλά, βρέθηκαν όλα αυτά και δεν βρέθηκε το κυριότερο. Ποιο είναι αυτό? Αφού βρισκόμαστε στο Ισραήλ, δεν βρέθηκε κάποια απεικόνηση του Χριστού? Όχι. Γιατί δεν βρέθηκε, πιστεύετε, καμία απεικόνηση του Χριστού? Γιατί μέχρι και να γίνει και να ολοκληρωθεί το διάταγμα των Μεδιολάνων 313, 325, η Σύνοδος της Νίκαιας, και ακόμα πιο μακριά και πιο επέκεινα, δεν είχε αποφασιστεί, όπως ακριβώς και στο Ισλάμ. Αλλά αυτά είναι φυσικά πράγματα τα οποία οι χριστιανοί της Ελλάδας, οι χριστιανούλιδες, δεν θέλουν να τα ακούνε και απλά τους χαλάς τη σούπα όταν τους λες την αλήθεια, ότι υπάρχει πολύ μεγάλη αμφιβολία ότι όντως βρέθηκε αυτό το κουραφέξαλο που μου λες τώρα μόλις ως αρχαιολογική απόδειξη. Λοιπόν, ούτε οι χριστιανοί είχαν μορφοποιήσει λοιπόν τον Μεσσία τους στους πρώτους μεταχριστιανικούς αιώνες. Εντυπωσιακό δεν είναι? Πόσο πολύ μοιάζουν και λίγο με το Ισλάμ στην αρχή τους. Λοιπόν, άρα πού είναι η απεικόνηση του Ιησού Χριστού? Δεν υπάρχει. Υπάρχει όμως αυτό πέρα, Φιλόθεος, την τράπεζα. Δηλαδή ότι αυτή η κοπέλα, δηλαδή, εντάξει, η Ακέπτους, τι όνομα είναι αυτό εδώ μεταξύ? Αιγυπτιακό είναι? Μάλλον μπορεί να είναι και Αιγυπτιακό, κάποια Αιγύπτια. Η Ακέπτους, εντάξει, η Φιλόθεος, εντάξει, μας λέει ότι είναι μια γυναίκα που είναι θεοσεβούσα. Δώρισε λοιπόν αυτήν την τράπεζα, δηλαδή ένα τραπέζι ουσιαστικά, στο οποίο τρώνε οι άνθρωποι, αυτό είναι, δεν είναι κάτι άλλο, το δώρισε, εντάξει, στον Θεό, Θο-η-χο. Φυσικά και οι χριστιανοί θέλουν να γράφει Ιησού Χριστό. Πρώτον γιατί είναι ψηφιδωτό, έτσι, επειδή είναι ψηφιδωτό και επειδή από κάτω ακριβώς γράφει την λέξη μνημόσυνον, και όλοι φυσικά θα ήθελαν από όλους τους χριστιανούς η λέξη μνημόσυνον, επειδή σήμερα κάνουμε μνημόσυνα, να συνδέονταν και εκείνη την εποχή. Καμία σχέση. Μνημόσυνον ουσιαστικά σημαίνει ότι προς μνήμην, εντάξει, της κοπέλας, της Ακεπτούς. Τώρα, για να δούμε τι άλλο βρέθηκε. Γράφει ότι είναι ηλικίας, λέει, 1800 ετών. Η Θεοφιλής Ακέπτου, η Ακέπτους, προσέφερε το τραπέζι στον Θεό Ιησού Χριστός μνημόσυνο, έτσι το αναφέρουν αυτοί. 581 τετραγωνικά μέτρα, λέει, το ψηφιδωτό. Διακοσμούσε, λέει, μια αίθουσα προσευχής. Το ψηφιδωτό της Μεγιδό, γιατί στη Μεγιδό βρέθηκε, περιλάμβανε, λέει, επίσης, λέει, κάποιες εικόνες ψαριών και κάποιοι τις ερμηνεύουν ως το 9-16 του Λουκά. Το δάπεδο ήταν κρυμμένο, λέει, κάτω από μια φυλακή,
από τότε που ανακαλύφθηκε το 2005, αλλά τώρα το δανείστηκε το Μουσείο της Ουάσιγκτον μέχρι και τον Ιούλιο του 2025. Λοιπόν, τι άλλο λέει? Είμαστε πραγματικά, λέει, από τους πρώτους ανθρώπους, λέει, μπλα μπλα μπλα. Ένας Κάρλος Κάμπο κάνει μια δήλωση σχετικά με το γεγονός ότι αυτό όλο το ψηφιδωτό συναρμολογήθηκε από κάποιον Βρούτιο, ο οποίος ήταν ένας τεχνίτης που δούλεψε στο συγκεκριμένο το ψηφιδωτό. Για να δούμε τι άλλο λέει. Μπλα μπλα μπλα. Το ψηφιδωτό, λέει, του Μεγιδό βρέθηκε στην κοιλάδα Ιεσραήλ, όπου οι χριστιανοί πιστεύουν ότι θα λάβει χώρα η τελική μάχη του βιβλικού Αρμαγεδόνα. Μαλακίες τούμπανα. Δεν πρόκειται να γίνει αυτό το πράγμα. Και αυτό που σας έλεγα και πριν, οι ερευνητές πρότειναν, λέει, ότι θα μπορούσε να αποδείξει ότι οι Ρωμαίοι συνυπήρχαν, προσέξτε τι λέει, σε κάποιο βαθμό. Σε κάποιο βαθμό, δηλαδή, ρε μαλάκα τώρα, ο άλλος χτίζει πόσα τετραγωνικά ψηφιδωτό, έτσι, σε δάπεδο, να το βλέπουν όλοι. Όλοι. Και θες να μας πεις δηλαδή τι? Ότι το κάναν κρυφά? Συνυπήρχαν εμφανέστατα με τους Ρωμαίους. Έλεος. Αυτοί είχαν την πίστη στα χέρια. Την είχαν οι Έλληνες, οι Εβραίοι. Γράφει λοιπόν μια άλλη επιγραφή, ο Γαϊανός. Αυτός ο Γαϊανός που έκανε αυτή την προσφορά πάλι, ο άλλος. Και αυτός τι είναι που έχει γράψει? Υπάρχει μια άλλη επιγραφή με κάποιον Γαϊανό. Ένα λεπτό λίγο να δω αν μπορώ να σας την βρω και αυτήν. Την επιγραφή με τον Γαϊανό, αν την έχω. Την έχω? Να δω ποια είναι. Την έχω. Ένα λεπτό λίγο, επειδή είμαστε και ζωντανά, δώστε μου ένα δευτερόλεπτο. Εικόνα, μπλα, μπλα. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ η επιγραφή. Εδώ. Για να δούμε τι γράφει εδώ. Δεν βλέπω κανένα Έλληνα. Ο Γαϊανός, Ρωμαίος αξιωματικός, και νομίζω κάπου τον αναφέρει ως 100 αρχό, έχοντας επιδιώξει την τιμή από τα δικά του χρήματα, έφτιαξε το ψηφιδωτό. Η ομάδα βρήκε, λέει, επίσης ένα κοντινό ρωμαϊκό στρατόπεδο, ενισχύοντας το ενδεχόμενο ειρήνης μεταξύ Ρωμαίων και Χριστιανών. Και για άλλη μια φορά θα πρέπει να πω στους χριστιανούς, you have to eat my dust. Θα πρέπει να φάτε για άλλη μια φορά τη σκόνη μου. Γιατί είναι αυτό το οποίο φωνάζω και καταγγέλω και λέω εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ότι αυτή η θρησκεία δεν υπήρχε περίπτωση να ξεπήδηξε από την μήτρα και την κοιλιά των Εβραίων και των Ιουδαίων και του Ισραήλ, αλλά από τους Ρωμαίους, ειδικά από τον Καίσαρα Τίτο. Για να δούμε λίγο αν υπάρχει κάτι άλλο το οποίο έχει ενδιαφέρον. Υπάρχουν, λέει, επίσης 5 ονόματα γυναικών: Πριμίλα, Κυριάκα, Κυριακή ενδεχομένως, Δωροθέα, και υπάρχει και μια Χρήστη. Ο Μπόμπι Ντιούκ, λέει, δήλωσε πρόκειται αναμφισβήτητα για μία από τις σημαντικότερες αρχαιολογικές ανακαλύψεις για την κατανόηση της πρώιμης χριστιανικής εκκλησίας. Ισχύει όντως, αλλά όχι έτσι όπως θα θέλανε οι Ορθόδοξοι χριστιανοί της Ελλάδας. Εντάξει, ωραία. Για να δω λίγο τι άλλο γράφει. Κάτι άλλο γράφει μετά για την νεκρά θάλασσα. Νομίζω πως έχουμε ολοκληρώσει πάνω κάτω την ανάλυση μας. Οπότε θα μπορούσε να γράφει και, αν θέλουν οι χριστιανοί, εντάξει, Θεό ή Ιησού Χριστό, εντάξει, ΙY, όχι ΙΙ που είναι τα αρχικά Ιησούς, ΙY, Χ, η Χ. Αλλά νομίζω πως η δικιά μου η ερμηνεία, ότι περισσότερο αυτό το Ιχώ ταιριάζει στο Ιαχ, το οποίο μπορεί να έχει κάποια ερμηνεία ως Ιαχβέ, Ιχώ, και να είναι Ρωμαίοι οι οποίοι είναι Ιουδαίζοντες, καθώς υπήρχε και αυτή η τάση εκείνη την εποχή, πάρα πολλοί Ιουδαίοι να αποδέχονται τον Ιαχ. Τώρα από εκεί και πέρα νομίζω πως το αφήνω πάνω σας, είναι πάρα πολύ δύσκολο να ερμηνευτεί η Ιχώ τι μπορεί να είναι. Πάντως είναι εντυπωσιακό ότι το Ιησούς Χριστός, το Ιχώ, αν το πάρουμε έτσι, μοιάζει καταπληκτικά. Η Ιχώ, η Ιαχ, μοιάζει καταπληκτικά με το Ιαχβέ. Καταπληκτικά. Και είναι να μπορεί κανείς, αν τελικά σχεδιάστηκε αυτό το όνομα ως παραφθορά του Ιαχβέ, η Ιχώ, γιατί ούτως ή άλλως και το Ιησούς που είναι Τζόσουα,
Τζόσουα, Γεχοσούα, Γεχοσούα, Οσούα, πάλι έχει σχέση με τον Ιεχωβά των Εβραίων. Είτε σας αρέσει λοιπόν είτε όχι, φίλοι μου χριστιανοί, να λέμε την αλήθεια, με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο, αυτόν που υμνείται είναι ο Γιάουε, ο Ιεχωβάς. Γιατί το Ιησούς έχει άμεση σχέση. Αυτό το Ιη που βλέπετε στην αρχή, Ιη, γιωταΐτα, Ιη, αυτό είναι ο Γιαχβέ, ο Ιεχωβάς. Ιεχωβάς, Ιησούς, Γιαχ. Το ορθό πρόθεμα είναι Γιαχ. Και στη μία και στην άλλη γλώσσα. Τώρα, από εκεί και πέρα, αν εσείς φυσικά θέλετε να το πιστεύετε, πιστέψτε το, μπορεί να έχετε και δίκιο, μπορεί και όχι, αλλά όπως και να έχει, το έβριμα είναι 200 ολόκληρα χρόνια μετά από την υποτιθέμενη άφιξη του Μεσσία σας στον κόσμο, που έχουμε αποδείξει φυσικά ότι αυτό δεν έχει συμβεί ποτέ, καθώς οτιδήποτε έχει σχέση με τον Χριστό ουσιαστικά έχει να κάνει με τον Ελεάζαρο, με τον Σίμωνα, με τον Κέσαρα Τίτο, με τον Ιώσιπο και με κάποια άλλα πρόσωπα των πρώτων 70-80 ετών μετά τον Χριστό. Το έχω αποδείξει. Αν δεν με πιστεύεις, δες και άλλα βίντεο στο κανάλι. Πάνω από 165 βίντεο υπάρχουν και θα συνεχιστούν να βγαίνουν βίντεο για τον χριστιανισμό, καθώς η έρευνα μου προχωράει και τις επόμενες ημέρες, Παρασκευή και Σάββατο, θα ανέβουν 2 εκπομπές ακόμα για τον χριστιανισμό. Άλλες 2 εκπομπές. Οπότε μέχρι τότε εσείς συνεχίστε απλά να απολαμβάνετε τα βίντεο του καναλιού και φυσικά αν θέλετε, αν σας άρεσε η εκπομπή, αν σας άρεσε αυτή η ανάλυση, κάνετε like. Αν όχι, δεν πειράζει και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας.